Παναγία. Θα σου φύγεις λίγο το μικρόφωνο. Για πες λίγο Μαργαρίτη. Ευχαριστώ Πίκη. Μισό λεπτό ρε. Το ένα για την Παναγία, το άλλο για το πάμε. Χριστούγα το βάλει αυτός. Λοιπόν, το άλλο για το πάμε. Θα λειτουργήσει ως μοτοσυκλετιστής, όσο και αν σφίγγομαι. Επίσης, να ευχαριστήσω για την παρουσία της εδώ, τον αντιδήμαρχο κύριο Μπέλη και τον διοικητή της Τροχέας που μας δίπησαν με την παρουσία τους. Εμείς είμαστε φάνοι. Εδώ και μπορούμε να κάνει αλλιώς. Αύριο στο χειροσυντάτη για την Ειρηνίδα. Είμαστε σε αυτό το κλαμπ εμείς. Ξεκινάμε. Πόσες έχουμε? Έλα, ας τους ρατσισμούς πρώτα, Χριστό Παναγίες και αυτά έχουμε. Άιντε. Ρατσιστή. Στον αστάθμιο το παράγοντα, αν το λέμε Θεό, τέλος πάντων. Τι είναι να τύχει ο Χριστός στο κράνος. Έχει ανάγκη Θα αυτό. τον δω με καμιά χάρλη τον Χριστό να έρχεται. Ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, Μιλωνά, έλα δεν δουλεύει το πράγμα σου. το δεύτερο κομμάτι, Είμαι από την αρχή γιατί δεν γράφαμε. στον αστάθμιο το παράγοντα είπαμε ρε παιδί μου το πρώτο. Το δεύτερο κομμάτι, στον άγνωστο μοτοσυκλετιστή. Φέρε και τα κομμάτια. Λοιπόν, Για τη Λέσχη δεν έχω. στη λέσχη μας, της λέσχης μας. Δεν σαν έχει το φλουρί, αλλιώς δώσ' το άλλο σε μας. Γύρνα την ανάποδα και κόψε. Εντάξει, μεροληπτήσαμε λίγο, δικιά μας είναι. Μισό λεπτό, ρε. Και για την Αλέκα. Βάζω το δεξί τώρα για να κόψω για το Δήμο. Σωστό, σωστό. Όχι το δεξί, το απέναντι από το αριστερό πες. Α, να ευχαριστήσω και το κανάλι XP που ήταν δίκη δεν ήρθε. Η παρουσία του αισθητή. Αυτό στον κύριο Μπένι. Και λίγο βούτυρο μαζί για το βράδυ. Για πες. Αυτό πάει στην τροχέα. Μεγάλο είναι αυτό. Μακριά του σιδερόκλοπα. Ποιος είναι τροχέα. Ο κύριος δεν κοιτά. Συνέχισε πάλι το δράσο. Λοιπόν, Έλα, πάει για παραπάνω. Λέσχη Κομοτηνής. Παρακαλώ τον Χαρίπαλο. Και δεν σε αφήναμε τελευταία εσένα. Όταν είναι εδώ, πάντα τυχαίνει κάτι. Εγώ είμαι πολύ άτυχη. Θα τύχεις άλλα πράγματα εσύ. Καλά χιλιόμετρα, πάντα όρθια, καλά ταξίδια να έχουμε παιδιά. Φορτοστασία του. Σε σένα θα δώσουμε τα γραμμάτια. Ναι, ναι. Λοιπόν, Λέσχη Αλεξανδρούπολης. Το δεξί Αλεξανδρούπολη. Ένα λόγο. Ποιος ο λόγος. Καλή χρονιά να έχουμε παιδιά, να κερδίσουμε το φλουρί, υγεία, καλά χιλιόμετρα και τον χρόνο. Ευχαριστούμε πολύ. Το σουφλί παρακαλώ. Και ήλιος. Και έρε μαλάκα. Τώρα να αρχίσουμε να ψήνουμε. Ένα λόγο, δύο λόγους. Και υγεία και καλά ταξίδια. Καλησπέρα. Πατρίδα πέρα μου. Παρακαλώ τον Αχιλλέα. Δεν έχει αχίλιο πτέρνα, είναι για μας. Ένα λόγο, δύο λόγους. Το ποίημα, το ποίημα. Η πρώτη λέει της Χρυσούπολης. Χρυσούπολη. Ποιος είσαι? Που είχες. Κάτι για νύχτες είναι. Καλά χιλιόμετρα. Η άλλη λέσχη της Χρυσούπολης. Είναι ακόμα μία. Άντε να αποδώσουμε. Φλουρί. Το πήραμε. Όμως στη μέση. Στη μέση Δηλαδή θέλω να ακολουθήσουμε και το φλουρί. Λοιπόν παιδιά, καλή χρονιά. Καλά χιλιόμετρα. Πάντα με υγεία. Ποιος λέγεται?
Λίγο ησυχία, εσύ είσαι πίσω και στην ψηταριά. Διονύση, εσύ μου μην δίνετε τίποτα εκεί για φαγητό. Εμείς που πίνουμε τσίπουρο. Σε βγάλουν τα γέλια, θα δικά σου. Και πού είναι Βουλγαρός, πού να βρεις εδώ. Καλή μου. Κορνέλη του Βουλγαρίας. Εσύ είσαι. Παιδιά, χρόνια πολλά, καλά χιλιόμετρα. Εγώ είμαι από την Τορνάδο της Βουλγαρίας, από την Ασενόγραφ και σας προσκαλώ και εκεί στις συγκεντρώσεις που κάνουμε. Ευχαριστούμε. Τώρα ψάξτε. Πάλι να το κρατάμε. Τώρα, ποιος βρήκε το γλώρι, παιδιά, για να ζητήσετε τον εγγραφή. Μην ξεφτύλισετε, παιδιά.